ουσία μου. Απ' τη σκοπιά πυροβολώ τη φαντασία μου. Κατά το κράνος έχουν δει τα όνειρά μου. Θέλανε τους όλους μην τρελαθείς. Όπως έχεις φύγει θέλω να ρωτήσω. Ποτά δεν έχεις να φοβηθείς με τα όνειρά σου. Άλμα! Άλμα! Έπλα! Έδωνα το δύο το διαφάλαιό σου! Μεγάλο άλμα! Πήγε! Έφυγα! 101, 102, 103, 104! Όλα εδώ! Εμπλοκή! Αντιμάδι! Αφάει! Αντίθετα πόδια, πονάς έχεις μανία. Στάση παρτά! Σιγαράκι κάτω από το κιόσι του Κουρίδη. Σιγαράκια με σήμερα θα το λυσίωσει στο κόλλεξι του. Θα ανεβείς όλοι πάνω. Θα κυκλώνουμε στα τελευταία. Όπως τελειώνει θα περνάει απέναντι. Γιατί μου έγινε παρατήρηση από τους αγώνες που παρακολούθησαν αγώνες και τους κόσμους. Προσγείωση εμπρός δεξιά! Έτοιμος! Αφήνουμε από το δεξί μας μέρος μια αγωνία να περνάει το βλέμμα μας, αφού έχουμε φλέξει τα πόδια και να βλέπουμε προς τα κάτω. Αυτό γίνεται για τον εξής λόγο. Ο πρώτος στόχος σε επαφή με τα κλαδιά. Αν θα έχει τα πόδια για τους ελευθέρας είναι εκεί που το στέας. Ωραία. Έχω αέρα από το πύργο προς το πάρκι. Θα πάμε κάτω και το αφήνουμε να το προκριθούμε. Άμα σου παίρνει λίγο δεξιά, μάθετε και για μέσα και στα πόδια. Σιγά! Για να πέσει σε κενό με πήρες. Οι όρθιοι να πέσουν κάτω. Τότε από ελικόπτερο τύπου Σνουκ και από αεροπλάνο τύπου C-130. Η είσοδος των αλεξιπτωτιστών είναι από τη ράμπα στο αεροπλάνο. Το ένα από τις πόρτες είναι από τη ράμπα. Όταν θα μπείτε μέσα στο αεροπλάνο, θα κρατάτε το στατικό στο χέρι σας. Αγκιστρωνόμαστε, θέλω το χέρι να είναι κάτω, υποτίθεται ότι έχουμε στατικούς. Και επειδή σίγουρα έχουμε και αέρα κάτω, θα πέσει και ένας ντάμι. Τον ελέγχω. Συγκρίνεται να πέσει την υπόλοιπη, ξεκινάμε. Ματιμάστε, δεξιμόνι μπροστά, σηκώνει ματισμό, κάτω, σηκώνει ματισμό, προχωράει ο πρώτος, προχωράει ο δεύτερος. Αργά, δεν χρειάζεται να κάνει αυτό, να κάνει το πράγμα.